Καλησπέρα στους φίλους της αναλογικής διασκέδασης. Είμαι ο Ανέστης από το Fantasy Gates Exam. Σήμερα θα ήθελα να σας παρουσιάσω το νέο τίτλο Four Gods, Τέσσερις Θεοί. Αυτό το κουτάκι εντυπωσιάζει από την αρχή, από την εικονογράφησή του, την οποία όπως και να την βάλεις στο ράφι, όπως και να την γυρίσεις, είναι σωστά. Δεν είναι λάθος. Για να δούμε τι περιλαμβάνει αυτό το κουτί. Το παιχνίδι Four Gods είναι ουσιαστικά ένα παιχνίδι τοποθέτησης πλακιδίων που θα το γνωρίζετε ίσως κάποιοι από το Carcassonne, τα κάστρα του Μιστρά. Όμως έχει κάποια ιδιαίτερα στοιχεία. Ένα ιδιαίτερο στοιχείο είναι ότι αυτό το παιχνίδι μπορείς να το παίξεις με διάφορα βέρσιο. Δεν έχει μόνο έναν τρόπο παίξηματος. Υπάρχουν μέσα κάποιοι τάπες οι οποίες ουσιαστικά διαλέγεις τους παίκτες οι οποίοι θα πάρουν μέρος σε αυτό το παιχνίδι, βγάζεις τις τάπες οι οποίες ενδεχομένως να είναι λιγότερων ή περισσότερων παικτών και τις υπόλοιπες τις ανακατεύεις και τις ρίχνεις στο τραπέζι. Ανάλογα το πώς θα πέσουν αυτές οι τάπες, με αυτόν τον τρόπο θα παίξουμε το παιχνίδι. Για κάποιοι οι οποίοι θέλουν να παίξουν ένα διαφορετικό τρόπο παίξηματος, ίσως τους ενδιαφέρει το version που παίζεις ταυτόχρονα. Ναι, παίζεις ταυτόχρονα, όλοι οι παίκτες, δεν υπάρχει σειρά. Ή κάποιοι που είναι πιο κλασικοί παίκτες, ίσως προτιμήσουν το στυλ του παιχνιδιού που έχει κάποια σειρά, παίζει ένας παίκτης μετά τον άλλον. Ένα τέτοιο παιχνίδι ταυτόχρονου παίξηματος, ίσως να το γνωρίζει κάποιος από το Captain Sonar. Τι γίνεται τώρα σε αυτό το παιχνίδι? Στην αρχή στείνεται ένα τελάρο με κάτι χαρτόνια, κάτι κομμάτια χαρτονιού. Μέσα σε αυτό θα χτίσουμε τον κόσμο μας. Και θα προσπαθήσουμε με τον Θεό μας να επικρατήσουμε σε αυτόν τον κόσμο. Να στείλουμε τους προφήτες, έτσι ώστε να επικρατήσει ο δικός μας ο Θεός. Υπάρχουν αυτά τα κομματάκια, τα οποία βρίσκονται σε ένα όμορφο βελούδινο σακουλάκι, μέσα από τα οποία όλοι οι παίκτες τραβάνε δύο κομμάτια πλακιδίου. Τα κομμάτια αυτά έχουν εκτυπωμένα και από τις δύο πλευρές και αυτά προσπαθούν να τοποθετήσουν και να χτίσουν τον κόσμο με μια λογική συνέχεια όπως το γνωρίζουμε και από τα κάστρα του Μιστρά. Χτίζοντας λοιπόν αυτόν τον κόσμο, έχουμε το παιχνίδι μετά τους θεούς, τους οποίους μέσα στο παιχνίδι θα μπορέσει κάποιος να τους επιλέξει, είτε τυχαία, δηλαδή είναι οι κάρτες ανοιχτές ή κλειστές στην τύχη, και από αυτούς μετά θα πάρουμε αυτά τα κασάκια που περιέχουν μέσα τους προφήτες μας. Όλα αυτά περιέχονται μέσα στο παιχνίδι. Νομίζω ότι από θέμα εμφάνισης και ποιότητας είναι πάρα πολύ ωραίο το παιχνίδι. Μέσα εδώ υπάρχουν αυτοί οι προφήτες, αυτές οι μικρές πλαστικές μινιατούρες, τις οποίες τοποθετούμε όπως τα μίμπλες στο κάστρα του Μιστρά, για να επικρατήσουμε πάνω στα κρατήρια και στον κόσμο τον οποίο θα χτίσουμε. Να δούμε τώρα στο τραπέζι πώς φαίνονται όλα αυτά. Έχουμε στήσει τώρα το κάδρο μας, το οποίο λειτουργεί και ως scoreboard στο τέλος του παιχνιδιού για να μετρήσουμε το score που έχει κάθε παίκτης. Σε δύο παίκτες το τοποθετούμε σαν ρόμβο και κάθονται αντικριστά οι παίκτες. Σε τρεις ή τέσσερις παίκτες μπορεί να γίνει τετραγωνισμένο και σε κάθε πλευρά κάθονται οι παίκτες που παίζουν. Στην αρχή της σειράς του κάθε παίκτη παίρνει το σακουλάκι και τραβάει δύο πλακίδια. Όπως είπαμε, τα πλακίδια αυτά έχουν εκτυπώσεις και στις δύο πλευρές και προσπαθεί αυτά να τοποθετήσει στο ταμπλό, στο εσωτερικό λοιπόν αυτού του κάδρου, δημιουργώντας με λογική συνέχεια το χάρτη. Υπάρχει η εξής προϋπόθεση, ότι για να τοποθετηθεί ένα πλακίδιο θα πρέπει να συνορεύει με δύο πλευρές. Δηλαδή πρέπει να κουμπάνει δύο πλευρές στο επάνω, όχι όπως τα κάστρα του Μιστρά μόνο η μία πλευρά. Οι γωνίες και όλο το τελάρο λειτουργεί σαν μία πλευρά, όπου μπορούμε σε μία γωνία να τοποθετήσουμε το πρώτο μας πλακίδιο. Το επόμενο πλακίδιο θα πρέπει λογικά να συνεχίζει ο χάρτης τον οποίο χτίζουμε. Αν δεν μας ταιριάζει μπορούμε να το γυρίσουμε και από την άλλη μεριά, να τώρα αυτή τη στιγμή μας ταιριάζει, και έτσι δημιουργήσαμε με τα δύο πλακίδια το πρώτο μας κρατήδιο, το οποίο είναι το πράσινο, το δάσος για τον θεό του δάσους.
Έτσι λοιπόν συνεχίζει το παιχνίδι, τραβώντας πλακίδια μέσα από το σάκο. Για να τραβήξουμε τα επόμενα πλακίδια πρέπει να έχουμε τα χέρια μας ελεύθερα και πρέπει πάντα να τραβάμε δύο πλακίδια. Δεν μπορούμε να τραβήξουμε μόνο ένα πλακίδιο, αλλά δύο πλακίδια. Αν δεν μας ταιριάζουν τα πλακίδια, μπορούμε να τοποθετήσουμε εδώ στις άκρες που είναι οι αποθήκες μας. Σε δύο παίκτες έχουμε 10 και 10, 20 θέσεις για να αποθηκεύσουμε πλακίδια. Όταν αυτές οι θέσεις γεμίσουν, δεν επιτρέπεται να τραβήξουμε μέσα από το σακουλάκι τα επόμενα πλακίδια μας. Για να τραβήξουμε μερικά ακόμα. Έχουμε λοιπόν εδώ πάλι ένα το οποίο ταιριάζει και το τοποθετούμε εδώ. Μία πλευρά, δεύτερη πλευρά, μπορεί να μπει, λογική συνέχεια υπάρχει. Έτσι τώρα αρχίσαμε να ξεκινήσαμε να στείλουμε και βουνό. Όταν επιλέξουμε ένα Θεό, στην τύχη αυτή τη στιγμή γιατί είναι κλειστή, επιλέξαμε τον Θεό του βουνού, των Άνων, τον τοποθετούμε μπροστά μας και παίρνουμε το κουτάκι με τους προφήτες αυτού του Θεού. Αυτή τη στιγμή, σε όποιο πλακίδιο τοποθετούμε πάνω στο χάρτη, επιτρέπεται να βάλουμε και έναν Θεό, σε όμως ένα κομμάτι από τα γραφικά που υπάρχει. Είτε αυτό είναι πεδιάδα, είτε αυτό είναι δάσος, είτε αυτό είναι βουνό. Δεν επιτρέπεται να είναι κάπως στην άκρη, πρέπει να είναι ξεκάθαρο το που είναι τοποθετημένος. Σε εκείνο το κομμάτι λοιπόν του χάρτη, σε εκείνη την πεδιάδα στην προκειμένη περίπτωση, προσπαθούμε να επιβληθούμε έτσι ώστε να σκοράρουμε στο τέλος. Εφόσον έχουμε χτίσει εδώ πολύ δάσος, καλό θα ήταν να τοποθετήσουμε πάνω στο δάσος. Στο τέλος θα μετρήσει πόσα δάση υπάρχουν στην κυριαρχία αυτού του Θεού, κάτι ανάλογα με το Μίμπλς. Με τα μίμπλες που τοποθετούσαμε, τους υπότες δηλαδή, στα κάστρα του Μυστρά. Στη συνέχεια του παιχνιδιού, και εφόσον έχουμε πάρει έναν Θεό, μπορούμε να τοποθετήσουμε και πόλεις. Οι πόλεις αυτές μπαίνουν με τον ίδιο κανόνα, πρέπει να είναι και από τις δύο μεριές να πλαγιάζουν σε δύο άλλα πλακίδια. Αυτές οι πόλεις τοποθετούνται αμέσως με έναν προφήτη επάνω τους. Ο αντίπαλος παίκτης βέβαια, μπορεί να μας καταστρέψει αυτές τις πόλεις εφόσον υπάρξει ένα πλακίδιο το οποίο να ταιριάζει εκεί. Όπως αυτό το συγκεκριμένο τώρα μπορούμε να το τοποθετήσουμε εδώ. Υπάρχει λογική συνέχεια και μας κατέστρεψε την Πομπία, την πόλη τέλος πάντων. Όπου τη γυρνάει ανάποδα, φαίνεται λοιπόν ότι έχει γίνει ένας μεγάλος σεισμός και την παίρνει σαν πόντους, λουτάρισμα τέλος πάντων, δικό του, που θα μετρήσει στο τέλος του παιχνιδιού σαν δικούς τους πόντους. Με αυτόν τον τρόπο συνεχίζουμε να χτίζουμε το χάρτη μας, να τοποθετούμε τους προφήτες μας, ώσπου κάποια στιγμή αδειάσει το σακουλάκι με τα πλακίδια ή οι παίκτες που παίζουν το παιχνίδι αποφασίσουν να κάνουν όλοι πάσο και να συνεχίσουμε στο μέτρημα των πόντων. Αυτό είναι λοιπόν το παιχνίδι και πώς γίνεται τώρα η πόντη. Μετράμε. Για κάθε πόλη που έχουμε χτίσει ή έχουμε γκρεμίσει θα πάρουμε πόντους. Για τους θεούς τους οποίους τους προφήτες τους οποίους έχουμε τοποθετήσει, ας πούμε ότι υπήρχαν και θεοί των αντιπάλων παικτών εδώ, πόσοι δικοί μας προφήτες επικρατούν πάνω σε ένα κομμάτι γης που αποτελείται τουλάχιστον από δύο πλακίδια, τότε θα πάρουμε πόντους. Μετά μετράμε τους πόντους από το μεγαλύτερο κράτος που έχει δημιουργηθεί από τον κάθε θεό, το βουνό, το δάσος, την πεδιάδα ή και το νερό, δεν έχουμε βάλει τώρα κανένα νερό, αλλά υπάρχει και θάλασσα. Και πόντους μετά θα πάρουμε για τα πιο πολλά κρατήδια που έχουμε χτίσει από τον επιλεγμένο μας Θεό. Έτσι βγαίνει το τελικό αποτέλεσμα και ο νικητής που έχει σκοράρει τους περισσότερους πόντους είναι ο νικητής. Αυτό είναι τώρα το παιχνίδι. Όπως καταλάβατε, έχει την ιδιαιτερότητα ότι μπορεί να παιχτεί και ταυτόχρονα. Δηλαδή, όλοι παίρνουν το σακουλάκι, όλοι που έχουν πρόσβαση στο σακουλάκι ταυτόχρονα, δεν υπάρχει γύρος να περιμένει κάποιος. Τοποθετεί, μπορεί να κοιτάει και του αντιπάλου τα πλακίδια και να του τα πάρει, αλλά εφόσον του έχει πάρει ένα πλακίδιο, δεν επιτρέπεται να το ξαναβάλει στη δική του αποθήκη, αλλά πρέπει να το βάλει στην αποθήκη του παίκτη που το πήρε. Υπάρχει και ο τρόπος να παιχτεί με γύρους. Turn base. Εκεί το παιχνίδι έχει και αυτήν την κλειψίδρα, έτσι ώστε να μην υπάρχει χρονοτριβή, αλλά να υπάρχει και ο παράγοντας χρόνου, που μέσα σε αυτόν τον χρόνο θα πρέπει να έχει τελειώσει τις κινήσεις στο παίκτη, όταν τελειώσει η κλειψίδρα ξεκινάει ο επόμενος παίκτης. Μπορούμε και πιο κάζο, αλλά ίσως στις αρχές του παιχνιδιού, να μην βάλουμε ούτε το χρόνο μέσα, να αφήσουμε το χρόνο του κάθε παίκτη,
να τον παρατηρούμε κιόλας μην κάνει κάποιο λάθος, μέχρι που να μάθουμε καλά το παιχνίδι και να επιλέξουμε να παίξουμε με έναν διαφορετικό τρόπο. Αυτή λοιπόν ήταν μια σύντομη περιγραφή του παιχνιδιού Forgot, 4 Tail. Υπάρχει στο Fantasy Gate, για να έρθετε με την παρέα σας να το παίξετε ή να το αγοράσετε. Η ποιότητά του εμένα με έχει κερδίσει, τα components είναι ωραία, σκληρό χαρτόνι, ωραία εικονογράφηση. Είναι noob friendly, μπορούν να το παίξουν και παίκτες οι οποίοι δεν έχουν ξαναπαίξει επιτραπέζιο παιχνίδι, για να γνωρίσουν αυτόν τον φανταστικό κόσμο των επιτραπέζιων παιχνιδιών. Θα πρότεινα να μην ξεκινήσουν βέβαια να παίξουν το real time, το ταυτόχρονο παίξιμο. Αυτό ίσως τους τρομάξει λίγο, να δώσουν χρόνο στον εαυτό τους, να το δοκιμάσουν, να παίξουν με γύρους, με turn-based δηλαδή. Οι κανόνες μέσα υπάρχουν σε διάφορες γλώσσες, όχι όμως τα ελληνικά, αγγλικά, γερμανικά, ισπανικά, ολλανδέζικα. Είναι καθαρά γραμμένοι, πολύ εύκολα να τους καταλάβει κάποιος. Είναι ένα παιχνίδι το οποίο εγώ ναι, θα το πρότεινα να το παίξει κάποιος casual για να περάσει ευχάριστα την ώρα του πίνοντας ένα φραπεδάκι. Αυτά. Εύχομαι λοιπόν να σας άρεσε η παρουσία μου. Είναι η πρώτη. Συμπαθάτε με αν έκανα κάποια λάθη. Εύχομαι να συνεχίσουμε με τις παρουσιάσεις μας και να δείξουμε και περισσότερα παιχνίδια. Γεια σας.